Λοιπόν, κυρία Μιχαηλίδου θα έρθει εδώ μαζί μας, ναι. Να δούμε και άλλα θέματα. Να πάμε λίγο πιο χαλαρά τώρα, επειδή είμαι στο κλείσιμο της εκπομπής. Καταρχήν μας κλέψαν το τραγούδι. Ποιο τραγούδι? Να, το Ζάρι. Πες τα Γιάννη μου, πες τα Γιάννη μου. Δεν πέρασαν λίγες μέρες από την Eurovision και βρέθηκε ο Ιταλός ο Σετέμπρε, ο οποίος δημοσίευσε στο κανάλι του στο YouTube ένα βίντεο. Σετέμπρε, έτσι λέγεται. Πάμε να το ακούσουμε λίγο. Κλέψε δηλαδή. Και το άλλο όλο, δεν τον βλέπεις το ρυθμό. Η αλήθεια είναι ότι είναι χάσει το ρυθμό του από το Ζάρι, δεν το θυμάμαι. Να το ακούσουμε και το Ζάρι, να το θυμίσουμε. Πώς μισό λεπτό, πάμε γρήγορα. Να ακούσουμε και το Ζάρι. Δεν κάνει έτσι ο Ιταλός. Εντάξει, δεν κάνει έτσι ο Ιταλός. Άμα έκανε και έτσι, εμάς δεν ζήσαμε. Κάτσε εσύ, Χρήστο. Το ρυθμό, τη μουσική. Πώς το λένε το τραγούδι Ζάρι, το λέει ο Ιταλός? Ωρο-όρο. Τι είναι το ωρο-όρο? Ωρο-όρο το λένε. Ωρο-όρο. Φαγητό. Όχι ώρα-ώρα, ώρο-ώρο. Η μαγαζί. Λοιπόν, πάμε γρήγορα στη Μισή Φίλιο, η οποία βρίσκεται στη χώρα μας. Και ανάμεσα σε άλλες επισκέψεις, να σας θυμίσω ότι τη Δευτέρα βρέθηκε στη Βουλή, στο Κοινοβούλιο. Τώρα βρέθηκε στην Κόρινθο. Σε Ψαρόβαργα μπήκε. Καλεσμένη του Γιώργου Γκιόνι, του Δημάρχου Λουτρακίου Περαχώρας. Εσύ πρόσεξες και την Ψαρόβαργα και τον Ιστιμό, ε. Ρημουλκό είναι, τον Ιστιμό το κατάλαβες. Έκανε εκεί τις βουτιές της, φωτογραφήθηκε μέσα στον Ιστιμό. Εδώ πέρα βλέπετε εικόνες, απόλαυσε εκεί τα νερά. Και αυτό ανάμεσα σε άλλες επισκέψεις που έχει κάνει εδώ στη χώρα μας, καθώς βρέθηκε και στον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης τις προηγούμενες ημέρες. Έξυπνος ο Βράχος εδώ πέρα. Ο Δήμαρχος λέει πώς θα παίξω, θα φορώ στη Miss Universe. Πολύ ωραίες φωτογραφίες πάντα. Φανταστικές, δεν έχω δει καλύτερες. Καταπληκτικά. Λοιπόν, πάμε και στον άλλη μου. Να πάμε και στον άλλη μου. 204 τετράτροχες καλονές. Θα βρεθούν την Κυριακή 26 Μαΐου στην παραλιακή εδώ του Αλίμου. Βλέπετε εδώ πέρα αυτοκίνητα χρονολογίες ακόμα και από το 1900, νωρίτερα από το 1920, αλλά μέχρι και σήμερα πολλά σούπερ cars θα βρεθούν, θα ξαπλώσουν στον παραλιακό πεζόδρομο του Αλίμου. Ως αντίκες. Ναι. Σιγάρα, θέλουμε 50 χρόνια για να πάμε. Για πέμπτη συνεχόμενη χρονιά. Πανέμορφα. Πάνω από 25.000 θεατές βρίσκονται κάθε χρόνο σε αυτήν εδώ τη μεγάλη γιορτή. Γι' αυτό το αυτοκίνητο το κόκκινο, την E-Type, την Jaguar, ο Ferrari, επειδή δεν ήθελε να πει τίποτα για την Lamborghini, γιατί είχε μεγάλη κόντρα, είπε ότι είναι το πιο όμορφο αυτοκίνητο που έχει σχεδιαστεί ποτέ στον κόσμο. Είναι που δεν ήθελες να τα πούμε καλονές. Όχι καλονές, δεν μ' αρέσει η λέξη καλονές. Πανέμορφα αυτοκίνητα. Το καλονές το πάνε στις αντίκες. Τέλος πάντων. Λοιπόν, για όσους είναι. Τι να σε ευχαριστούμε. Εγώ. Πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Υποψήφιοι για αντίκες κι εμείς σιγά σιγά.